Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Let's Play Minecraft, όπου σήμερα θα ξεκινήσουμε το ταξίδι μας στο Nether. Έχω ήδη έτοιμα τα πράγματα που θα χρειαστούμε για το ταξίδι μας. Το μόνο που μένει είναι να ενεργοποιήσω το portal. Ωραία, το portal είναι έτοιμο, οπότε ας ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Ωραία, λοιπόν, είμαστε στο Nether. Είναι ένα πολύ ωραίο μέρος για να προστατεύετε το portal μας, διότι δεν είναι σε ανοιχτό μέρος, το οποίο είναι πιο ευάλωτη. Αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα, έτσι κι αλλιώς. Θα μαζέψω glowstone. Χρειαστώ και nether track. Ωραία. Ας μαζέψω λίγο nether track. Βλέπω υπάρχει και quartz εδώ πέρα. Θα ανακαλύψω τη λάβα όμως. Ωραία. Ωραία. Για να δούμε τι υπάρχει από εδώ πέρα. Για να δούμε. Δεν υπάρχει τίποτα απολύτως, οπότε ας πάμε από την άλλη πλευρά. Πρέπει να κάνω έναν δρόμο εδώ. Έτσι, να σβήσω φωτιά. Να υποθέσω τώρα τα μανιτάρια. Θα πρέπει να βρούμε έξοδο πάνω κάτω για να πάμε πάνω, διότι εδώ πέρα τώρα δεν ξέρω που είμαστε ακριβώς. Είμαστε... Αχα, ωραία. Οπότε πρέπει να πάω λίγο πιο ψηλά. Πάμε από εδώ, δεν έχει τίποτα. Έχει από εκεί άλλο δρόμο. Όχι, από εδώ πρέπει να πάω. Πιστεύω ότι βγαίνει έξοδο, ωραία. Οπότε αυτό σημαίνει ότι πρέπει να βάλω σημάδια. Ας βάλω ένα torch. Μαζέψω κι άλλο quartz. Πρέπει να ανεβούμε πάνω. Ο Aghast. Αυτό δεν είναι αρκετά καλά. Άλλο κι άλλα torch. Στο Nether είναι πολύ επικίνδυνα τα πράγματα. Δείχνει ότι πηγαίνει πάνω εδώ. Ας φάμε λίγο. Για να δούμε τι έχει εδώ πέρα. Πιστεύω ότι εδώ πέρα είναι αρκετά εύκολο να χαθώ, οπότε πρέπει να προσέχω. Να πάω από εδώ να δω τι έχουμε. Ωραία, λοιπόν. Ένα gas θα άρχισε να ρίχνει. Οπότε άλλο ένα torch, άλλο ένα torch εδώ. Αυτό το Pigman είναι πολύ χαρούμενο. Είναι το gas όμως.
Όχι. Μακριά μου. Άουτς. Είναι πολύ ώρα. Αυτό είναι πολύ κοντά μου. Οπότε εδώ δεν μπορώ να παίρνω. Μπορεί. Οπότε ας το κλείσω όλο. Είναι ό,τι καλύτερο. Πρέπει να τη σκοτώσω. Δεν έχω φτιάξει bow δυστυχώς. Δεν μπορώ να κάνω κάτι τώρα όμως. Αυτό που μπορώ να κάνω είναι να εύχομαι να μην με έχει σκοτώσει. Ωραία, λοιπόν, να συνεχίσουμε το ψάξιμο. Το gas συνεχίζει να ρίχνει. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Όχι. Χτύπα το πήγμα να έχει εμένα. Ωραία. Πρέπει να σκοτώσω τον gas επιδότως. Ghast. Σταμάτα να κλαις. Ναι! Το πέτυχα. Τα πράγματα όμως έπεσαν εκεί κάτω. Ας μαζέψω κι άλλο glowstone, το χρειαστώ. Έχω κι άλλο gas δυστυχώς. Θα μαζέψω λίγο ακόμα quartz μετά. Πρέπει να βρω blaze ώστε να φτιάξω... Όπα. Έλα. Έλα, γεια. Αυτό που έλεγα ήταν... είναι δύο. Για να φτιάξω bow. Γιατί δεν θα μπορούσα να το σκοτώσω ποτέ. Ένα μικρό lag. Και αυτό είναι κακό διότι δεν θα μπορούσα να σκοτώσω εύκολα τα gas. Πρέπει να κατέβουμε κάτω τώρα. Μας έρθει καμία. Θα μαζέψω λίγο quartz. Ωραία. Έχει και εδώ κάτω βλέπω. Επίσης θα χρειαστώ και soul sand για να μπορέσω να... Και πρέπει να βρω nether fortress ώστε να μπορέσω να βρω και soul sand και nether bricks και όλα. Αλλά δεν νομίζω σε αυτό το επεισόδιο να γίνει αυτό διότι θα πάρει πολύ ώρα.
πρέπει να κάνω πολλή ώρα για να βρω. Οπότε αυτή είναι μόνο η μικρή αρχή. Να εξερευνήσουμε το Nether. Να βάλουμε μερικά βασικά πράγματα από το Nether. Να δέσω λίγο Nether track. Πρέπει να φτιάξω enchantment area για να μπορέσω να κάνω enchant τα πράγματα που θα θέλω. Ωραία, πιστεύω ότι αυτά είναι καλά για αρχή. Ας πάμε τώρα πίσω στο portal. Ας πάμε πίσω στο portal. Όπα. Ας πάμε πίσω τώρα που μπορώ. Γιατί μετά θα έρθουν τα ghast. Όπα, κάνω ένα spawn pigments, όπα. Κι άλλο quartz. Θα πρέπει να φτιάξω enchantment area σύντομα για να μπορέσω να παίρνω να παίρνω καλύτερα enchantments, έτσι ώστε να έχω καλύτερα πράγματα. Παίρνω, ξέρω εγώ, πιο πολλά ores, να έχω καλύτερη πανοπλία, πιο ισχυρή. Πρέπει να ψάξω και άλλα διαμάντια off camera. Ωραία, από εδώ. Εδώ κάτω. Από εδώ ήμασταν, ναι. Και εδώ ήμασταν. Για να περάσουμε. Ωραία. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο μου. Αυτό ήταν για το σημερινό επεισόδιο. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, παιδιά. Γεια σας.